Στις 24 Νοεμβρίου του 1971, ένας άγνωστος άντρας επιβιβάστηκε σε πτήση της Northwest Orient Airlines από το Portland προς το Σιάτλ. Το όνομα που δήλωσε ήταν Dan Cooper. Λίγο μετά την απογείωση έδωσε ένα σημείωμα σε μία αεροσυνοδό. Έγραφε ότι είχε βόμβα μέσα στον χαρτοφύλακά του. Το αεροπλάνο ξεσηκώθηκε. Ο άντρας ζήτησε $200,000 σε μετρητά και 4 αλεξίπτωτα. Οι αρχές το δέχτηκαν. Το αεροπλάνο προσγειώθηκε στο Σιάτλ. Οι επιβάτες όλοι απελευθερώθηκαν με ασφάλεια. Τα χρήματα παραδόθηκαν. Στη συνέχεια, ο Κούπερ διέταξε το αεροσκάφος να απογειωθεί ξανά με πορεία προς το Μεξικό, πετώντας χαμηλά και αργά. Κάπου πάνω από δασική περιοχή, σε ύψος περίπου 3.000 μέτρων, άνοιξε την πίσω σκάλα του αεροπλάνου και πήδηξε στο κενό, παίρνοντας μαζί του τα χρήματα. Ο άντρας δεν βρέθηκε ποτέ. Το FBI ερεύνησε την υπόθεση για 45 ολόκληρα χρόνια, εξετάζοντας εκατοντάδες υπόπτους. Το 1980 βρέθηκε μόνο ένα μικρό μέρος των χρημάτων κοντά στον ποταμό Κολούμπια. Η πραγματική του ταυτότητα μέχρι και σήμερα παραμένει άγνωστη. Ακόμα και το όνομα D.P. Cooper ήταν λάθος των δημοσιογράφων. Το FBI έκλεισε την υπόθεση οριστικά το 2016 και μέχρι σήμερα κανείς δεν ξέρει. Επέζησε ή πέθανε στο άλμα. Εσείς τι πιθανολογείτε? Τι πιστεύετε ότι έγινε? Γράψτε μου στα σχόλια. Η εικόνα που βλέπετε είναι σκίτσο του FBI και όχι πραγματική φωτογραφία.